Όσοι δεν είναι πρέσβεις ακόμη. Δεν είναι. Δεν είναι, για να έχω τα χέρια πάνω. Δεν είναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Υπάρχουν κάποιοι που ήρθαν σαν ζευγάρι, από αυτούς που σήκωσαν χέρι. Όμως είναι πρέσβης. 12. Άρα λοιπόν εγώ να νιώθω ότι η σημερινή μου προσπάθεια έφερε, συλλογική προσπάθεια, γιατί έφερε και ο κόσμος δούλεψε που έφερε τον κόσμο 12 νέους πρέσβεις. Πείτε μου τι ακριβώς περιμένετε να δείτε για να γίνετε και να σας το δείξω. Ωραία. Νούμερο ένα πράγμα το οποίο θα είναι στη διάθεσή σας σαν παρουσίαση, μπορείτε και να το τυπώσετε, είναι ένα οδηπορικό του ταξιδιού. Γιατί όταν είχα πάει στην Κένια, είχα πει στους συνεργάτες, εγώ δεν πάω για μένα. Δεν έχω ανάγκη να πάω για να πιστέψω. Θα πάω για σας. Αυτό λοιπόν και έχω κάνει και σήμερα σας δείχνω τι έχω δει στο ταξίδι, από εκεί και πέρα, από ένα σημείο και μετά. Σίγουρα πολλές φορές μιλώντας με τον κόσμο, όταν με όλα τα επιχειρήματα, με όλα όσα έχεις να δείξεις, δεν καταφέρνεις στο τέλος να περάσεις μέσα από τη φοβία του, τότε, χαριτολογώντας πολλές φορές λέω ότι δεν είναι της ειδικότητας μου να σε βοηθήσω, φίλε. Δεν το σπούδασα, δεν έχω σπουδάσει ψυχολογία ή οτιδήποτε άλλο. Απλά, σίγουρα νιώθω ότι ο κόσμος έχει ενδιασμούς, είναι μακριά, είναι το ένα, είναι το άλλο και σέβομαι τους ενδιασμούς. Γι' αυτό δείχνω λοιπόν τις φωτογραφίες από το ταξίδι στην Αφρική. Πρώτη φωτογραφία που έβγαλα είναι του αεροδρομίου, ότι πήγα δηλαδή, είναι το Kenya International Airport εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ είναι το ξενοδοχείο που είχαμε πάει. Τώρα πήγαμε σε μια τριτοκοσμική χώρα, αλλά αυτό το ξενοδοχείο ήταν πριν Holiday Inn, τώρα είναι Southern Sun. Είναι μέσα στα δέντρα, έχει 2 πισίνες, είναι υπερσύγχρονο, είναι στο Ναϊρόμπι, ήταν καταπληκτικό. Από εκεί ξεκινήσαμε καλά, ας το πούμε. Εγώ είχα μια μέρα μέχρι να έρθει τον group από την Ουγκάντα, γιατί δεν μπορούσα να πάω στην Ουγκάντα. Το ταξίδι ήταν 2 εβδομάδες, μια εβδομάδα στην Ουγκάντα, μια εβδομάδα στην Κένια. Στην Ουγκάντα είναι το Child Africa, είναι τα 2 σχολεία μας. Στην Κένια είναι όλες οι φοιτίες μας και τα άλλα 2 σχολεία μας. Δεν μπορούσα να πάω λόγω δουλειάς στο δημόσιο εννοώ και τις 2 εβδομάδες. Πήγα τη μια εβδομάδα και τη μια μέρα που είχα ελεύθερη βγήκα έξω, είδα πραγματικά ήταν μια εντελώς, το Ναϊρόμπι είναι μια πόλη που έχει όλες τις ανέσεις που θα μπορούσε να σκεφτεί κάποιος. Καμιά σχέση με αφρικανική χώρα και τα franchise όλα είναι εκεί, είτε McDonald's ονομάζονται είτε οτιδήποτε άλλο. Αλλά αυτό που μου έκανε εντύπωση μέσα σε ένα εμπορικό κέντρο ήταν αυτό εδώ. Είναι μια διαφήμιση για το περιοδικό Μύτη. Είχα Μύτη μαζί μου, αλλά μου τα έχουν πάρει όλα. Και καλά κάνανε δηλαδή και τα πήρανε. Αλλά δάνεισε μου το. Για να δω. Να δω. Ωραία. Και αυτό το Μύτη πάντα πρέπει είναι καλό ή τη φωτογραφία να την έχετε, γιατί αυτό δείχνει ένα δέντρο μουκάου. Ένα από τα πράγματα που μας έχει πει ο Jean Paul που ενωθήκαμε με την Κένια είναι ότι νούμερο 1 στόχος μας είναι τα δικά μας δέντρα να μεγαλώνουν ευθεία προς τα πάνω για να χρειάζεται όσο το δυνατό πιο λίγη επεξεργασία κατά την κοπή. Για να είναι χρήσιμος όλος ο κορμός, να το πούμε έτσι. Okay. Τώρα, και εντάξει, εντυπωσιάστηκα, διότι αυτή είναι διαφήμιση για να αγοράζει κάποιος το περιοδικό Μύτη, το οποίο το πουλάνε και σε βιβλιοπωλεία. Πουλάνε δηλαδή αυτό το περιοδικό. Είναι περιοδικό που ασχολείται με τη ξυλία. Τώρα, μετά που ήρθε το group, ξεκινήσαμε, το πρώτο μας ταξίδι θα ήταν να πάμε από την Ναϊρόμπι στη φοιτεία μας στο Κιαμπέρε. Κοντά στο φράχτη Κιαμπέρε. Και η διαδρομή αυτή ήταν, how many hours it was, you think? 5-6 ώρες ήταν η διαδρομή μας για να πάμε. Το λοιπόν και βγαίνοντας έξω από τον Ναϊρόμπι, πλέον ξεκινήσαμε να βλέπουμε κάτι καταστάσεις σαν αυτές.
είναι ίσως 30-40 χρόνια πίσω, δεν ξέρω, αλλά δεν είναι και άσχημα, θα έλεγα. Το λοιπόν, κάτι καταστάσεις σαν αυτές, τα χωριά, οι κομμοπόλεις κτλ. Τεράστιες φυτείες γεωργικής γης, για να φυτεύουν μέσα καφέ και αυτοί μαζεύουν τσάι τώρα. Τεράστιες εταιρείες που σας έλεγα πριν ότι επενδύουν σε φυτείες κτλ. Και για καφέ και για τσάι και για πολλά άλλα πράγματα, για τρόφα κούρκας, για βιοκαύσιμα. Αλλά εδώ υπάρχει νερό, υπάρχει πράσινο, υπάρχει νερό. Εμείς δεν φυτεύουμε εδώ. Βλέπετε ότι όσο προχωράμε και περνάνε οι ώρες για να φτάσουμε πλέον, το τοπίο γίνεται πιο ξηρό. Παρ' όλα αυτά βλέπετε ακόμα μερικά σπίτια που έχουν κάτι σαν στα χωριά πάνω, ξέρω εγώ, αυτούς εμείς στην Κύπρο τους λέμε τσίγκους. Αυτά τα πράγματα από πάνω. Λοιπόν, είναι καλά, λες, εντάξει. Το λοιπόν, εδώ πέρα έβγαλα αυτή τη φωτογραφία που γράφει KenGen, εντάξει, Kiambere 42 χιλιόμετρα, κοντεύαμε, αλλά KenGen είναι η μεγαλύτερη εταιρεία παραγωγής ηλεκτρισμού στην Κένια, η οποία έχει επισκεφτεί τη φυτεία μας στο Kiambere. Της άρεσε πάρα πολύ ότι φυτεύουμε δέντρα γύρω από τη λίμνη και θέλει να μας δώσει τεράστιες εκτάσεις γύρω από τα άλλα φράγματα που έχει, γιατί δημιουργά ενέργεια από την κινητική δύναμη των φραχτών που πέφτει το νερό και δημιουργά κινητική ενέργεια. Χρησιμοποιούν αυτόν τον τρόπο, ας το πούμε. Και το πρόβλημα τους ποιο είναι, ότι επειδή στην Αφρική για κάθε 28 δέντρα που κόβονται φυτεύεται μόλις ένα, σαν μέσο όρο, πλέον υπάρχει διάβρωση του εδάφους όταν βρέχει και το νερό αντί να πηγαίνει καθαρό στις λίμνες και στα φράγματα, πηγαίνει μαζί με χώμα, λάσπη. Και σιγά σιγά μειώνεται η κινητική δύναμη που δημιουργείται από αυτό το πράγμα και μειώνεται και η χωρητικότητα. Άρα λοιπόν τι ήρθαν να δουν στο Kiambere, ότι αν τα δέντρα μας μπορούν, όπως είναι φυτεμένα, να λειτουργήσουν σαν ένα σφουγγάρι και οι ρίζες που συγκρατούν στην ουσία τη διάβρωση του εδάφους για να εμποδίσει αυτό το πράγμα. Και έμειναν πάρα πολύ ευχαριστημένοι και συζητούμε μαζί τους για να μας δώσουν τεράστιες εκτάσεις γύρω από όλους τους φράχτες που έχουν για να μας βοηθήσουν και να τους βοηθήσουμε. Τώρα, εδώ κοντεύουμε πλέον προς το Kiambere, βλέπετε πως είναι οι περιοχές. Αυτό το δέντρο το έχω βγάλει γιατί είναι δέντρο το οποίο είναι πάνω από 500 χρόνων δέντρο και αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι πως πολλές φορές ο κόσμος θεωρεί τα δέντρα ένα εύθραυστο οργανισμό. Πως έχει αυτή την ιδέα στο μυαλό του. Επίσης δέντρα που είναι 1000 χρόνων, 2000 χρόνων. Εμείς σκάβουμε μήπως βρούμε τίποτα που χτίστηκε πριν 1000 χρόνια, 2000, 3000 χρόνια, όλα γκρεμίζονται. Τα δέντρα πραγματικά είναι ένα από τα πιο ανθεκτικά πράγματα που υπάρχουν στον πλανήτη. Και είναι πολύ μειωμένο το ρίσκο καταστροφής. Εγώ το έβγαλα γιατί είχε πάρα πολλά στον δρόμο που πηγαίναμε. Τώρα κοντεύουμε πάρα πολύ εκεί που σας λένε ότι υπάρχουν άπορες τοπικές κοινότητες που δεν έχουν πρόσβαση σε ηλεκτρισμό, δεν έχουν πρόσβαση σε καθαρό νερό, δεν έχουν πρόσβαση σε τηλεφωνία, τίποτε. Βλέπετε πως είναι τα σπίτια τους. Εδώ πλέον φτάνουμε στη λίμνη Kiambere. Βλέπετε που μένουν οι κοινότητες που εργάζονται στις δικές μας φυτείες. Αυτά είναι 1000 χρόνια πίσω. Back to the future. Είναι ταξίδι πίσω στο χρόνο, φυτεύοντας δέντρα που είναι το μέλλον. Back to the future. Αυτοί είναι κάτοικοι που ζουν γύρω από τις φυτείες μας εκεί, τη φυτεία μας. Για εκεί κοιτάξτε που μένουν. Εδώ είναι εκεί που είναι η φυτεία μας, άμμος, είναι σχεδόν έρημος. Αυτό που λέμε ξηρές και μη ξηρές περιοχές είναι στα πρόθυρα της ερημοποίησης. Εκεί λοιπόν φυτεύουμε εμείς. Εδώ πέρα όταν είχαμε φτάσει, απλά έβγαλα αυτή τη φωτογραφία που δείχνει εδώ πέρα μια κατηγορία δέντρων που φυτέψαμε τα νήμ, πότε φυτεύτηκαν, πόσα δέντρα φυτεύτηκαν, σε πόση εκτάση γης, ποιες ημερομηνίες έγινε η δεντροφύτευση και όλα είναι ταπελλωμένα. Να ξέρουμε τι γίνεται, πόσα δέντρα και καταμετρούνται και οι απώλειες για να αναπληρώνονται και όλα τα σχετικά. Άρα λοιπόν, αυτά εδώ αυτός είναι ο κύριος Σόρπερκ, ο ιδρυτής της Better Globe, αυτός είναι ο συνειδιοκτήτης
που φορούσε αυτό το πουκάμισο αλλά στη χειμερινή έκδοση, όταν τον γνώρισα στην Νορβηγία, και είχε αυτό το πράγμα πάνω που με έκανε να το ρωτήσω. Better Globe, making money, doing good. Η ομάδα που πήγαμε και τα λοιπά, αυτός είναι ο Γιάνν Μαντερνάμπελε που μας μιλάει για τα δέντρα, και αυτά είναι δέντρα μουκάου. Είναι δέντρα μουκάου, how old? 14 μηνών δέντρα μουκάου. Για δείτε τον κορμό τους, δείτε το ύψος τους. Εδώ πέρα αυτός είναι ο Jean Paul de Prince, είναι ο διευθυντής της όλης επιχείρησης κάτω στην Αφρική και με είχε μπελάει. Η αλήθεια είναι ότι για αρκετές μέρες ήμουνα ένας μπελάς εκεί πέρα, ερωτήσεις. Εδώ είναι, πίσω είναι κάποιοι από τους εργάτες μας που δουλεύουν. Για κοιτάξτε τώρα τι γινόταν μέχρι πρόσφατα. Γιατί οι συνεργάτες που είναι πρέσβεις άκουσαν πριν κάποια συγκλονιστικά νέα. Προσέξτε τη διαδικασία να πάρουμε σπόρους και να τους πήρουμε. Βασικά, τι γίνεται, πρώτα τα παίρνουμε από τα δέντρα μουκάου αυτά τα πράγματα. Μετά κάθονται αυτοί, τα χτυπάνε και για να φύγει ο φλοιός και να μείνει από μέσα αυτό το κουκούτσι, πώς το λέτε εδώ, το λοιπόν. Μετά το αφήνουν να ξηρανθεί, να στεγνώσει, μετά το σπάζουν και μέσα το κάθε ένα έχει είτε ένα, είτε δύο, είτε τρία, είτε τέσσερα μικρούς σπόρους, αυτοί είναι σπόροι. Αυτοί οι σπόροι φυτεύονται, από αυτούς το 25% είναι που ζει, τα υπόλοιπα 75% πεθαίνει, εντάξει. Και αυτά είναι το 25% που είναι ζωντανό, το οποίο το αφήνουν εκεί μέχρι να δημιουργηθεί κόκκαλο για να το φυτέψουν στη γη με βιωσιμότητα σχεδόν 100%. Πλήρης βιωσιμότητα των δέντρων. Αλλά μέχρι να φτάσουμε εκεί, πόσες απώλειες είχαμε, μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που θα φυτευτεί. Πολλές. Και διαδικασία χρονοβόρα. Πώς μπορείς να πουλάς 2, 5, 10.000 δέντρα τη μέρα στα επόμενα χρόνια, 100.000 δέντρα κάθε μέρα και να περιμένεις να μπορούν να φυτευτούν? Υπάρχει καλύτερος τρόπος. Αυτό είναι που κάναμε 3 χρόνια έρευνα στο Πανεπιστήμιο του Γκέντ και έχουμε ήδη πατεντάρει το πρωτόκολλο με το οποίο μπορούμε in vitro να πολλαπλασιάζουμε δέντρα μέσα από απλό γενετικό υλικό. Παραδείγματος χάρη ένα φύλλο. Το Πανεπιστήμιο Γκέντ που βρίσκεται? Στο Βέλγιο. Στο Βέλγιο. Και το πρωτόκολλο, μάλιστα, αυτό είναι δική μας πνευματική ιδιοκτησία και επίσης έχουμε βρει τρόπο ούτως ώστε οι ρίζες αντί να πηγαίνουν λίγο κάτω και να ανοίγουν, να πηγαίνουν κάτω και όταν δεν βρίσκουν νερό να πηγαίνουν κι άλλο κάτω. Να πηγαίνουν κάτω. Να μην απλώνονται έτσι. Να πηγαίνουν κάτω και κάτω και κάτω. Αντιλαμβάνεστε, τώρα μαζέψανε μέσω από satellite εικόνες και πάρα πολλούς σπόρους από plus δέντρα, έτσι το ονομάζουν, σε όλη την Αφρική όπου υπήρχαν δέντρα μουκάου τα οποία ήταν δυνατά, μεγάλα, μαζεύουν τους σπόρους για το γενετικό υλικό, να γίνει μια γενετική επιλογή, ούτως ώστε πλέον η βιομηχανοποιημένη δεντροφύτευση να μας δίνει εξαιρετικά αποτελέσματα φθηνά και γρήγορα. Και έχουν αγοραστεί και τα τεράστια μηχανήματα, γιατί στο σώμα αυτό που θα κάνουμε δεν ξαναέγινε ποτέ. Βιομηχανοποιημένη δεντροφύτευση με μηχανήματα που θα φυτεύουν δεντράκια έτσι και θα προχωράμε. Αυτά λοιπόν είναι που κάνουν κατά κάποιον τρόπο και την Better Globe να ξεχωρίζει, γιατί γίνεται τεράστια έρευνα για τα πάντα. Κουραστική έρευνα θα έλεγα, αλλά είναι γιατί ξέρουν το μέγεθος του τι θα δημιουργηθεί στο μέλλον και πόσο προσεκτικοί πρέπει να είναι για να πάνε όλα καλά. Σας είχα πει και πριν ότι η συλλογική επένδυση όλων μας είναι όσα και η ίδια επενδύει. Για κάθε ένα δέντρο φυτεύει ένα backup δέντρο. Άρα λοιπόν εμένα με νοιάζει 1.700 φορές, γιατί έχω 1.700 δέντρα, την ίδια την νοιάζει 313.000 φορές, γιατί θα έχει 313.000 backup δέντρα. Τώρα, δέντρα μουκάου, ένα δέντρο εκεί που είναι πανάρχιο δέντρο και βλέπετε στη λίμνη δεν φαίνεται καθαρά, αλλά το νερό δεν είναι καθαρό και αυτό έχει να κάνει με τη διάβρωση, τη διάβρωση του εδάφους. Φυτέψαμε βεβαίως όλοι και από ένα δεντράκι. Εδώ είναι το δικό μου το δεντράκι.
Εδώ είναι το δεντράκι της αραγωνιαστικιάς μου, της Έλενας. Μουκάου. Και βεβαίως, με τεράστιο ενδιαφέρον όλοι παρακολουθούν δεξιά-αριστερά για να θαυμάσουν τις ομορφιές της φύσης στην... Α, λάθος φωτογραφία έβαλα, συγγνώμη. Συγγνώμη. Απλά οι αποστάσεις ήταν τόσο μεγάλες που ο κόσμος είναι ταλαιπωρία, αλλά αξίζει τον κόπο. Αξίζει τον κόπο, μεγάλες αποστάσεις. Αυτή δεν ήθελα να την βάλω. Ναι, μπήκε όμως, δεν πέρασε. Λοιπόν, μάλιστα, παρόλο που τις περισσότερες μέρες ήμασταν σε πολυτελέστατα ξενοδοχεία, όταν θα έπρεπε να πάμε από τη μια φοιτεία στην άλλη, ήταν τόσο μεγάλη απόσταση και σε τόσο άγονες περιοχές, που αυτό ήταν το καλύτερο ξενοδοχείο που βλέπετε. Λοιπόν, και βλέπετε τι έχει εδώ πέρα, είναι ωραία, είναι πάνω στο... Αυτό είναι αυτό που λέμε air condition, είναι ο κλιματισμός. Είναι ένα σύστημα κλιματισμού, το οποίο αν δεν το πατήσεις στο σωστό σημείο μπορεί να πάθεις και ηλεκτροπληξία. Δουλεύει όμως. Δουλεύει. Το χρησιμοποίησα. Το λοιπόν, βεβαίως, αν γλιτώσετε από το ανεμιστήρα τότε, σίγουρα θα πάτε από αυτό. Αποκλείεται. Προσέξτε τώρα, αν πάει κάποιος εκεί τώρα και έχει τη φαϊνή ιδέα να θέλει να ρυθμίσει το ζεστό νερό και να έρθει να αγγίξει κάπου εδώ. Εδώ βλέπετε τη σύνθεση και τελείως. Λοιπόν, αυτό είναι για το ζεστό νερό. Εντάξει. Το λοιπόν, εδώ πέρα θα επιστρέψουμε 2.000 χρόνια πίσω, όχι 1.000, 2.000, κοντεύουμε σε μια άλλη περιοχή που είναι, θα δείτε είναι, το λοιπόν, καμήλες, στη Σωσόμα, καμήλες, έρημο σχεδόν. Όλη αυτή η πλευρά, αυτή τη στιγμή δεν μας ανήκει ακόμα, όμως θα είναι δική μας στο μέλλον, αφού συμπληρώσουμε τα 2,5 εκατομμύρια δέντρα που θα φυτέψουμε στη Σωσόμα. Αυτή είναι από την άλλη πλευρά. Εδώ είναι το δρομολόγιο. Εδώ είναι το δρομολόγιο. Το λες και αναστενάζεις όμως το δρομολόγιο. Τι να κάνω. Το πρόβλημα ήταν όχι μόνο ότι μας ταΐζανε τόσο πολύ φαγητό, του σκασμού μιλούμε, που ήταν 10 φορές πιο δύσκολο από ό,τι πραγματικά. Μα πόσο φαγητό, είναι απίστευτο. Λοιπόν, 3 κιλά σε 10 μέρες. Καλό το φαγητό. Πολύ καλό, εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Κυνήγι. Μιλούμε μέχρι και κροκόδιλο έφαγα. Είναι βουλινός Ναι, είναι καλός. Ναι. Θα δείτε σε λίγο. Τώρα, αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, όπως ανέβαινε πάνω, είναι ένα φυσικό δέντρο ακακία Σενεκάλ. Ακάσια Σενεκάλ. Αυτά τα δέντρα ζουνε χωρίς νερό, παράγουν, είναι απίστευτη η ανθεκτικότητά τους και κάναμε περιβαλλοντική μελέτη, γι' αυτό και στη Σωσόμα θα φυτεύουμε 70% μουκάο, 30% ακάσια Σενεκάλ. Είναι απίστευτα ανθεκτικά και είναι αυτά που σας είπα ότι ο καρπός είναι κρυμμένος μέσα. Δηλαδή είναι ο πιο ασφαλισμένος καρπός, να το σχίσεις για να βγει έξω. Έφτασα στην κορυφή του βουνού, γιατί δεν έχει κορυφή στο δικτυακό, άρα βρισκόμαστε λοιπόν στην κορυφή. Αυτό που προσπαθώ να δω, αυτό όλο που βλέπετε εδώ και μας το ρίξε στο χάρτη κανονικά, είναι δικό μας, είναι η Σωσόμα. Και βλέπετε τι άγωνη περιοχή είναι. Δεν μπορεί να βλαστήσει τίποτα εκτός από τα δέντρα μας. Και αυτό είναι το σχολείο Μπότι, το οποίο βρίσκεται πολύ κοντά στη φοιτεία στη Σωσόμα, που ξεκινήσαμε ήδη να τους βοηθούμε, το σχολείο, χωρίς καν να ξεκινήσουμε τις εργασίες της Σωσόμα. Βοηθούμε την κοινότητα πριν καν να πάμε. Βέβαια βλέπουμε τα παιδιά στην αυλή, μας υποδέχτηκαν. Εδώ πέρα βλέπουμε τους γονείς τους, που αυτά είναι τα καλύτερα ρούχα που έχουν, γιατί μόλις έμαθαν ότι θα πάμε, από πολύ μακρινές αποστάσεις ήρθαν, φόρεσαν τα καλύτερα τους ρούχα, μας χόρεψαν. Αυτή εδώ κατά λάθος είναι μέσα. Μύστικα είναι αυτή. Αυτό είναι το σχολείο στον Πότι. Αυτό που βλέπετε είναι σχολείο εδώ. Μην το βλέπετε έτσι, σχολείο είναι. Αυτό είναι που γίνονται οι συγκεντρώσεις, που γίνονται οι γιορτές κτλ. Αυτό είναι λοιπόν τα παιδιά του σχολείου.
Μέσα στις τάξεις βλέπετε μαθαίνουν τα αγγλικά τους. None of the technicians does the job properly. Μάλιστα, μαθήματα βιολογίας, ανθρωπολογίας κτλ. Και μας ετοίμασαν και μια γιορτή, την οποία την είχαμε δει. Προσέξτε όμως τι γίνεται. Δείτε μερικά παιδιά Σιπόλιτα. Δεν έχουν ούτε καν παπούτσια. Και άμα τους μάθεις κάτι, το κάνουν συνέχεια. Αυτό το κάνουν. Αλλά το σημαντικό είναι ότι ο διευθυντής του σχολείου, όταν μας μίλησε, μας έκανε μια αναλυτική εξήγηση για το πού έχουν πάει όλα τα λεφτά. Όλα, ανεξαιρέτως. Μέχρι και το τελευταίο σεν, διάβαζε όσα λεφτά δώσαμε για βοήθεια κτλ. Εδώ τους βάλαμε 2 μεγάλα αντιπόσιτα για νερό όταν βρέχει με μέθοδο από αυτή κτλ. Και στο τέλος, κάνοντας στο τέλος, λέει, ελπίζω να είστε ικανοποιημένοι με τη χρήση που κάναμε για τα λεφτά σας. Και έτρεμε έτσι. Να είμαστε ικανοποιημένοι ότι τα λεφτά που τους δώσαμε τα χρησιμοποίησαν όλα στο 110% που μπορούσαν να τα χρησιμοποιήσουν και δεν τα πήρανε σαν να ήταν τα πήραμε τώρα, δηλαδή μέχρι και το τελευταίο σεντ. Και βλέπουμε τα παιδιά να μας αποχαιρετούν. Τώρα φεύγοντας από εκεί, τρώγαμε 3 φορές τη μέρα και μέχρι σκασμού, οπότε εδώ είναι μια περιοχή που σταματήσαμε μαζί με τον ιδρυτή της εταιρείας, τον Jean Paul και τα λοιπά. Φάγαμε καρέκλες από κορμούς του ξύλου. Άμα υπάρχουν λεφτά, όλα είναι δυνατά. Κοιτάξτε αυτό εδώ πέρα, τώρα εδώ παίζουν γκολφ τώρα. Εντάξει, βεβαίως σας λέω ότι με εξαίρεση εκείνο το ξενοδοχείο μέναμε στα καλύτερα των καλύτερων. Οπότε, άμα υπάρχουν χρήματα, βλέπετε τα πάντα μπορούν να αλλάξουν μέσα. Και βεβαίως, πέρα από το να πάνε να δεις τις φοιτίες και τα σχολεία, είναι εξαιρετικό ταξίδι αν το δεις τουριστικά. Διότι εκεί πέρα, για παράδειγμα, μας πήρανε μέσα στη λίμνη να δούμε διάφορα ζώα. Βλέπετε μερικά εδώ. Και εντάξει, είναι πολύ ωραίο. Αυτά που βλέπετε είναι υποπόταμοι. Φλαμίγκο και άλλα ζώα. Τώρα δείτε τι μεγάλο στόμα έχει. Πόπο. Το καλό με τον υποπόταμο, αν δεν το ξέρετε, είναι ότι είναι χορτοφάγος. Άρα, οι φλάστρες να αποφύγουν την επίσκεψη στη λίμνη. Τώρα, μας φάει τα δέντρα. Ναι, τώρα βεβαίως είναι κουραστικό το ταξίδι, αλλά για κάποιους δεν είναι και τόσο κουραστικό. Έχουν και δύναμη να βγουν πάνω στην κορυφή του. Εδώ είμαστε στην πειραματική μας φοιτεία στο Kipwezi Test Training Center for Integrated Management of Natural Resources in Semi-Arid Areas. Το καταλάβατε όλοι, Είναι ένα κέντρο ερευνών για διαχείριση των φυσικών πόρων σε ημίξηρες περιοχές. Εδώ γίνονται όλες οι έρευνες για πώς να διαχειριστούμε σωστά τον τρόπο που θα τα ποτίσουμε και θα τα μεγαλώσουμε τα δέντρα στη Σωσόμα και στις άλλες μας φοιτίες, στο Νιονγκούρου, στο Χιαμπέρε. Λοιπόν, βλέπετε, παραδείγματος χάρη εδώ έχουμε δημιουργήσει μοντέλο που όταν βρέχει το νερό δεν πηγαίνει κάτω στον ποταμό με αυτόν τον τρόπο κτλ. Αυτή είναι μια πολύ φθηνή δεξαμενή. Φεύγετε μαζί. Εντάξει, θα μιλήσουμε από το Skype. Στο καλό. Και αυτό τι είναι μια δεξαμενή, είναι πολύ φτηνή να γίνει, είναι από χώμα. Και εδώ πέρα βλέπουμε
διάφορα πράγματα τα οποία τώρα χρησιμοποιούνται για να πληρωθεί κόσμος. Γιατί η εταιρεία, μέχρι να έχουμε αραβικό κόμι και σε μεγάλες ποσότητες, η εταιρεία πρέπει να βρει πόρους να πληρώσει τον κόσμο. Και έχει δημοσιεύσει από που έχει βρει πόρους και πλήρωσε τους πρώτους επενδυτές, πλήρωσε 537 ανθρώπους το 2010. Για αυτούς που λένε ότι δεν θα πάρει ποτέ κανείς τίποτα, και έχει δημοσιεύσει από πού βγήκανε αυτά τα λεφτά. Παραδείγματος χάρη, εδώ τι βλέπετε? Βλέπετε κλαδιά από τα κλαδέματα, από τα δέντρα μουκάου, και κοιτάξτε λίγο πώς είναι ο κορμός. Στην ουσία, για μας, όσο μεγαλώνει το δέντρο, το χρήσιμο κομμάτι θα είναι αυτό που είναι στο κέντρο. Μαχόκανη σκληρό. Το έξω δεν μας κάνει. Άρα τα θέλουμε ευθεία, μεγάλα προς τα πάνω τους, ώστε να τα ξεφλουδίζεις εύκολα και να τα κάνεις ξυλία. Αυτό είναι το δέντρο που το ερωτεύτηκα από την πρώτη στιγμή που το είδα. Είναι ένα δέντρο μουκάου 4,5 χρόνων, μόλο. Και βεβαίως μετά μας πήραν να δούμε και κανονικό το ξενοδοχείο εδώ που πήγαμε. Μιλούμε ότι πολύ ωραίο και πολύ φθηνό σε σχέση με το πόσα στοιχίζει να πάει ο κόσμος στην Κένια. Εδώ δημιούργησαν εκεί στο ξενοδοχείο που μέναμε μια λίμνη που την έκαναν άνθρωποι για να έρχονται κοντά τα ζώα τους, ώστε εμείς που τρώμε να βλέπουμε, να έχουμε κάτι καλό να βλέπουμε, τι να κάνουμε δηλαδή. Λοιπόν, και τη νύχτα με φως, να μην χάσουμε και τίποτα, να δούμε και τους ελέφαντες που έρχονται. Αυτά είναι το βράδυ. Και τη μέρα έχουμε και στρουθοκάμιλους, έχουμε απ' όλα, είχαμε. Τώρα είναι έχουμε πολύ περισσότερα. Βασικά έχει γύρω στα 50 γραφεία, εντάξει, συγγνώμη, 50 πιστοποιητικά η εταιρεία για όλα τα πράγματα που έχει κάνει, γιατί πάντοτε βάζει πάνω απ' όλα την ακεραιότητα. Και έτσι όλα τα κάναμε νόμιμα, παρόλο που είναι χρονοβόρο, δεν λαδώσαμε για να γίνει η δουλειά μας πιο γρήγορα. Απλά εδώ είναι στο γραφείο μαζί με τον Jean Paul και τον Γιάν. Εδώ πέρα ο χώρος αυτός ονομάζεται carnivores, δηλαδή κανίβαλοι. Και βασικά τι γίνεται? Κάθεσαι και υπάρχουν κάτι σημαίες έτσι πάνω, εδώ στο τραπέζι, και ξεκινάνε και περνάνε με τα κρέατα, περνάνε και δεν σταματάνε μέχρι να βάλετε τη σημαία κάτω. Αν δεν την βάλεις, τρως. Αυτό εδώ είναι κροκόδιλος. Αυτό εδώ είναι το μάτι μου. Και επιστρέφοντας πίσω στο ξενοδοχείο, στο Southern Sun, και εδώ είναι εξαιρετική η κουζίνα τους και το ξενοδοχείο ολόκληρο. Απλά κάτι σημαντικό είναι να μιλούμε μέχρι και τη θερμοκρασία του νερού στην πισίνα την είχαμε. Απλά αυτά είναι φωτογραφίες από τον αερόπι, και αυτά είναι φωτογραφίες γύρω από τον αερόπι, όπου υπάρχει τεράστιος οργασμός ανάπτυξης. Γίνονται δρόμοι, γίνονται τεράστια κεφάλαια μπαίνουν. Αυτό είναι που λέω ότι πρέπει ο κόσμος τώρα να καταλάβει ότι είναι εξαιρετική επένδυση, τώρα που είναι πιο χαμηλό το βιωτικό επίπεδο. Στο μέλλον, ίσως αλλάξουν πολύ τα πράγματα. Δηλαδή, τώρα μπορούμε να προσφέρουμε αυτό το πράγμα. Και πολυκατοικίες, δηλαδή που καταλαβαίνεις εδώ ότι είσαι, ξέρω εγώ, στην Κένια, ας πούμε. Όμως αυτό που όταν μου ζήτησαν να το παρουσιάσω στο συνέδριο κάτω στην Κύπρο, εγώ αυτό που λέω είναι αυτό που με έμεινε πάνω απ' όλα, σαν άνθρωπο τέλος πάντων, είναι να βλέπεις αυτά τα παιδιά, και στην ουσία εσύ είσαι σαν ένας απομηχανής Θεός. Ότι η ζωή τους εξαρτάται από εσένα. Και στο τέλος της μέρας, πιστεύω ότι το πιο σημαντικό πράγμα που αποκομίζει κάποιος πηγαίνοντας εκεί κάτω είναι πόση αξία έχει να σώζεις τις ζωές άλλων, αν μπορείς. Αυτό όλο και έχω χιλιάδες φωτογραφίες, απλά αυτά όλα είναι ντοκουμέντα που θα σου λέει κάποιος δεν υπάρχουν δέντρα, δεν υπάρχουν γραφεία, δεν υπάρχουν σχολεία.
δεν υπάρχει επιστημονικό προσωπικό, δεν υπάρχει πειραματική θητεία, δεν υπάρχει. Άμα τα δει και αυτά και δεν πιστέψει, τότε είναι η ώρα που πλέον πρέπει να προχωρήσετε στον επόμενο. Τότε είναι η ώρα που πρέπει να πείτε ότι δεν μπορείτε να κάνετε κάτι παραπάνω από αυτό για να του δώσετε να καταλάβει ότι αυτά όλα είναι πραγματικά. Ότι είναι υπαρκτά και ότι είναι εξαιρετική δουλειά που γίνεται.